Γεια σας, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα ζητοποίηση. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μία Pilsner και θα είναι η πρώτη φορά που θα κάνουμε κανονική Pilsner, δηλαδή θα αφήσω να κάνει κανονική ζύμωση γύρω στον ένα μήνα, όπως φτιάχνει δηλαδή μια Lager, όχι υποπίεση, γιατί μέχρι στιγμής κάναμε πάντα υποπίεση τις ζυμώσεις Lager, δεν έχω ξανακάνει με το παραδοσιακό στυλ. Απλή συνταγή, βασικά μία βίνη και νυφάδες καλαμποκιού και 2 λυκίσκους. Όπως είπαμε Pilsner, οπότε θα μπει κάπως ο λυκίσκος μέσα, γιατί εντάξει, εγώ έτσι κι αλλιώς μου αρέσουν περισσότερο οι Pilsner από τις Lager που έχουν βινώδης γεύση. Οπότε θα δούμε και αυτή τη συνταγή πώς θα πάει. Οι λυκίσκοι θα είναι Northern Brewer και Hallertauer Mittelfrüh. Λοιπόν, βάζουμε τα πρόσθετα του νερού. Και σειρά έχουν οι βίνες. Λοιπόν, εδώ θα βγει μπόλικο πράγμα τώρα, 4,5 κιλά. Πόσα γραμμάρια νυφάδες καλαμποκιού. Και επειδή βάλαμε τις νυφάδες του καλαμποκιού, θα ρίξω και λίγα rice salt μέσα, θα είμαστε σίγουροι δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι για το μας. Και όπως ξέρετε τώρα θα κάνουμε ένα timelapse και θα τα πούμε σε λιγάκι στο βράσιμο. Και έχουμε φτάσει στο βράσιμο. Θα κάνουμε ένα 90 λεπτό βράσιμο. Είπαμε ότι δεν χρειάζεται πλέον, γιατί οι βίνες υποτίθεται είναι πολύ επεξεργασμένες πλέον. Στα 60 λεπτά είσαι καλά, είσαι εντάξει. Παρ' όλα αυτά θα το κρατήσουμε στο παραδοσιακό τρόπο. Λοιπόν, και θα βάλουμε ένα λυκίσκο στα 60 λεπτά
50 γραμμάρια. Το βράσιμο είχε ξεκινήσει, έτσι. Οπότε είμαστε στα 60 λεπτά τώρα. Αυτό είναι η πρώτη παρτίδα λυκίσκου στα 60 λεπτά. Λίγο διαφορετικό σήμερα, δεν θα βάλουμε στα 30 λεπτά όπως βάζουμε συνήθως στο λυκίσκο, αλλά στα 20 θα μπει ο δεύτερος λυκίσκος. Λοιπόν, έχουμε φτάσει και στο τεταρτάκι, θα ρίξουμε λίγο αερισμός μέσα, οπωσδήποτε, σε αυτό το μπλου. Και λίγο ενισχυτικό μαγιάς. Και αρκετός λυκίσκος στα 5 λεπτά τα τελευταία του βρασμού, 30 και 30 γραμμάρια, 60 γραμμάρια, για να δώσει το τελευταίο άρωμα και λίγο πικράδα στην πύρα μας. Και εδώ έχουμε την έτοιμη μπύρα μας, 5% βγήκε μετά από 23 μέρες ζύμωσης και έναν μήνα περίπου cold crash. Γι' αυτό και άργησε πολύ αυτό το βίντεο. Ήθελα να κάνω μια, όπως είπαμε, μια lager χωρίς να είναι υποπίεση, το οποίο διαρκεί πολύ χρόνο. Ναι, και ήθελα να βγει και λίγο Pilsen, γιατί είπαμε εμένα μου αρέσουν λίγο παραπάνω οι Pilsen από τις Lager που είναι πολύ βινώδες. Λοιπόν, το μόνο κακό είναι ότι έκανα ένα λάθος και πρέπει να έχανε λίγο το βαρέλι και είχα φύγει διακοπές μια εβδομάδα, οπότε δεν εμφιάλωσα απευθείας και μέσα σε αυτήν την εβδομάδα πρέπει να έφυγε πολύ διοξείδιο μέσα από το βαρέλι. Με αποτέλεσμα να μην έχει πολύ διοξείδιο η μπύρα. Εμφιάλωσα αφού ήρθα από τις διακοπές χωρίς να δω τι έχει γίνει. Νομίζω ότι αυτός είναι ο λόγος που δεν έχει πολύ διοξείδιο η μπύρα. Πάμε να δούμε, να σας την παρουσιάσω. Λοιπόν, βλέπετε το χρώμα είναι όπως έπρεπε να είναι. Έτσι. Το φινίδισμα έγινε με ζελατίνη, δηλαδή η διάβγεια που έχει τώρα η μπύρα οφείλεται στη ζελατίνη. Ζελατίνη έχουμε πει πως βάζουμε σε προηγούμενα επεισόδια, θα το ξαναπώ άλλη μία. Αν θέλετε είναι 0,2 μέχρι 0,4 γραμμάρια στο λίτρο κατά τη διάρκεια του cold crash. Ζελατίνη, τη ζεσταίνουμε λίγο, δεν τη ρίχνουμε έτσι μέσα, σε ένα ποτηράκι με ζεστό νερό για να διαλυθεί. Και τώρα πώς γίνεται αυτό? Βγαίνει η μπύρα σαν να την έχουμε φιλτράρει. Λοιπόν, τώρα από μυρωδιές, έχει την μυρωδιά του λυκίσκου, βίνι δεν καταλαβαίνεις καθόλου, και έχει αυτά τα herbal τα αρώματα που έχουν οι Pilsner.
Εντάξει, δεν θα πω ότι είναι κάτι το ιδιαίτερο, από άρωμα δεν με ενθουσιάζει και πολύ, δεν θα πω ψέμα. Θα μπορούσε νομίζω να είναι λίγο καλύτερο το άρωμα. Ναι. Μου κάνει εντύπωση γιατί έχει φτιάξει μπύρα πολύ μες στα μπουκάλια. Είχα ανοίξει μια πριν από 3 εβδομάδες και δεν ήταν τόσο έτσι, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω τώρα, crisp, δηλαδή είναι μια πάρα πολύ ωραία ελαφριά μπύρα, βγήκε 5%, δεν ξέρω αν το ανέφερα, η οποία έχει πάρα πολύ λίγο άρωμα και γεύση της βίνης και αφήνει μια πικράδα η οποία όμως είναι απαλή και σου μένει ακόμα. Δηλαδή ακόμα τώρα νιώθω λίγο πικράδα μες στο στόμα μου. Εντάξει, ίσως το παράκανα λίγο, δηλαδή αν πάρετε τη συνταγή ίσως να μην την κάνετε τόσο πικρή. Εμένα δεν με χαλάει. Έχω βαρεθεί της αλφα της Amstel που είναι μόνο βίνι. Δεν θέλω καθόλου, τις έχω βαρεθεί πια. Θέλω κάτι που να είναι πολύ Pilsner. Νομίζω ότι εδώ το πέτυχα. Τώρα αν άξιζε η αναμονή, σίγουρα άξιζε. Έχει βγει απίστευτη μπύρα. Και αυτό θα ήταν, ας πούμε, θα κάνω ένα πείραμα σε... Τώρα αυτήν εδώ δεν ξέρω αν μπορεί κιόλας, γιατί όχι. Να κάνω ένα πείραμα, να βγάλω την ίδια με υποπίεση. Δηλαδή δεν θα περιμένω τώρα ένα μήνα να γίνει ζύμωση, θα κάνουμε υποπίεση όπως έχουμε πει τη Lager τη Βίνη και απλά θα είναι υποπίεση και θα τελειώσει σε 6-7 μέρες, ας πούμε, και πιο γρήγορα η ζύμωση σε θερμοκρασίες 18 με 19 βαθμούς, να δούμε αν έχει διαφορά. Θεωρώ και πιστεύω ότι θα έχει τεράστια διαφορά, γιατί εδώ τώρα γεύεσαι κάτι το οποίο δεν έχει καθόλου μαγιά μέσα, είναι αυτό που πρέπει να είναι μια μπύρα, αλλά είδατε ότι το βίντεο ξεκίνησε με μακρύ μανίκι και μπουφάν και τώρα έχουμε καλοκαίρι. Ελπίζω να σας άρεσε και το σημερινό βίντεο, μια πάρα πολύ ωραία μπύρα, δοκιμάστε την. Αν θέλετε όχι τόσο πολύ κίσκο, αν δεν σας αρέσουν τόσο πικρές, γιατί ήταν στα όρια. Να πούμε ότι είναι στα όρια της πικράδας, είναι το τέρμα που μπορεί να έχει μια Pilsner, ας πούμε, έτσι. Είναι πικρή πολύ. Ίσως να βάλετε, θα δείτε στο IBU, να είναι τα μισά, ας πούμε, ή τέλος πάντων 30% πιο λίγο λυκίσκο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μου ένα like, ένα subscribe στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει ήδη. Ναι, και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο πάλι. Μάλλον θα είναι μια νέιπα, μιας και είναι καλοκαιράκι, να έχουμε και μια νέιπα δίπλα από την Pilsner να πίνουμε. Να είστε όλοι καλά και κρατάτε γερά. Στην υγεία σας.